Γεια σας, είμαι ο Τάσος, βλέπετε Μαμά Πεινάω και σήμερα θα φτιάξουμε μια σούπερ ακόμα συνταγή. Πένες με σουτζούκι μιράν. Εκπληκτικές πένες, εξαιρετικό σουτζούκι μιράν, πανεύκολη συνταγή, πάμε να τη φτιάξουμε. Εγώ σήμερα επιλέγω πένες γιατί θέλω να κρατάνε μέσα τους τα ζουμάκια τους, τη σαλτσούλα τους και την οστιμιά από το σουτζούκι. Επίσης έχω φτιάξει μια απλή βασική σάλτσα ντομάτας. Δεν είναι κάτι δύσκολο, κρεμμυδάκι, σκορδάκι αν θέλετε, είτε ψιλοκομμένο, είτε ολόκληρο έτσι στην αρχή με το λαδάκι το σοτάρουμε και μετά το βγάζουμε, αναλόγως πώς εσείς θέλετε. Λοιπόν, οι πένες μου είναι έτοιμες, η σάλτσα είναι έτοιμη, τι κάνω? Παίρνω τηγάνι. Θα πάρω αγαπημένο σουτζούκι μιράν, σουτζούκι μιράν εγγύηση 100 χρονών. Όπου και να το χρησιμοποιήσεις, την απογειώνει τη συνταγή. Τώρα θα το κόψω σε κομματάκια και θα το ρίξω στο τηγάνι μου. Το τηγάνι μου έχει κάψει, ρίχνω το σουτζούκι να το σοτάρω. Δεν χρειάζεται λαδάκι, θα βγάλει τα δικά του λαδάκια. Δεν χρειάζεται να έχετε ούτε πολύ δυνατή φωτιά, αλλά ούτε να το αφήσετε πάρα πολύ ώρα, γιατί θα σκληρύνει και θα χάσει την υγρασία του. Απλά έτσι λίγο να υδρώσει που λέμε. Το σουτζούκι μου είναι πανέτοιμο να υποδεχθεί τη σάλτσα ντομάτας. Έτοιμη και η σαλτσούλα. Και τώρα θα ρίξω τα μακαρόνια. Δεν με ενοχλεί να πάρω και νεράκι μαζί και θέλω την υγρασία. Ανακατεύω λίγο και προσθέτω και τα υπόλοιπα. Ανακατεύω πολύ καλά, ώστε το σουτζούκι μου να μεταφέρει όλα του τα αρώματα μέσα από τα μακαρονάκια και η σάλτσα να πάει παντού. Δεν ξέρω αν έχετε δοκιμάσει ποτέ σουτζούκι, αλλά το σουτζούκι του μιράν πραγματικά δεν παίζεται. Μία ακόμα πανεύκολη συνταγή είναι έτοιμη. Μένει να τη σερβίρω στο πιάτο και να την απολαύσω. Το πιάτο είναι σχεδόν έτοιμο. Λίγο βασιλικό από πάνω για εμφάνιση αλλά και γεύση και σας το σερβίρω. Νομίζω πως το πιάτο μου είναι αξεπέραστο. Και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσω. Μακαρόνια al dente, σουτζούκι μιρά, πραγματικά αυτό το πιάτο δεν παίζεται. Σήμερα φτιάξαμε πένες με ντομάτα και σουτζούκι μιράν. Μέχρι την επόμενη συνταγή, κάντε subscribe, κάντε like αν σας αρέσει αυτό το βίντεο και τα λέμε. Bye!